Πίκο πίκο. Στην αρχή, δηλαδή στην πολύ αρχή, ήταν σκοτάδι. Το τίποτα. Και μετά έγινε ένα μπανγκ. Ένα μεγάλο μπανγκ. Το μεγάλο μπανγκ της δημιουργίας. Έτσι ξεκίνησε ο κόσμος. Οι πιο πολλοί επιστήμονες υποστηρίζουν ότι αυτή η μεγάλη έκρηξη έγινε περίπου 13 δισεκατομμύρια χρόνια πριν και ήταν η αρχή του κόσμου, η αρχή του σύμπαντος. Λένε πως πολύ ζέστη, πυκνότητα και ενέργεια συσσωρεύτηκαν, δηλαδή στριμώχτηκαν και μετά μπανγκ. Αχ, υπέροχο και απέραντο σύμπαν. Τόσο μεγάλο που κανείς δεν ξέρει που τελειώνει. Οι επιστήμονες που το μελετούν έχουν βρει με τα πανίσχυρα και υπερσύγχρονα τηλεσκόπια τους ουράνια σώματα πολύ μακριά. Τόσο μακριά που οι αποστάσεις δεν μετριούνται με μέτρα ή χιλιόμετρα, αλλά με έτη φωτός. Δηλαδή την ταχύτητα που ταξιδεύει το φως στο σκοτάδι. Τι λέτε? Πάμε να ξεκινήσουμε άλλο ένα διαστημικό ταξίδι. Ελάτε να ανεβούμε μαζί στη σκάλα της γνώσης. Προσδεθείτε! Ας ξεκινήσουμε με τα ουράνια σώματα. Ουράνια σώματα ονομάζουμε τα πλανητικά συστήματα σαν το δικό μας, το ηλιακό σύστημα. Τα αστρικά σμήνη, δηλαδή πολλά αστέρια μαζί που κάνουν ομάδες. Τα νεφελώματα, που είναι ένα εντυπωσιακό σύννεφο σκόνης και αερίων. Και τους γαλαξίες. Να ο δικός μας. Αριστούργημα. Περιέχει τουλάχιστον 200 δισεκατομμύρια άστρα στο γαλαξιακό του δίσκο. Ενώ οι επιστήμονες υποστηρίζουν πως στο κέντρο υπάρχει μία μαύρη τρύπα. Κοντά μας, ο γαλαξίας της Ανδρομέδας. Μόνο 2,5 εκατομμύρια έτη φωτός μακριά. Να, εδώ δίπλα μας δηλαδή. Αστιάκι. Να και ο γαλαξίας της Δίνης. Εντυπωσιακός, έτσι? Για κοιτάξτε λίγο καλύτερα. Έχουν όλοι το ίδιο σχήμα? Ας τους χωρίσουμε σε κατηγορίες. Ελλειπτικοί γαλαξίες σε σχήμα έλλειψης, σαν ένα μακρουλό αυγό. Σπυροειδείς σε σχήμα σπήρας, σαν σαλικαράκι. Και έχουμε και τους ακανόνιστους. Τώρα που το σκέφτομαι, αδικία. Και αυτοί μια χαρά κανονικοί γαλαξίες μου φαίνονται. Μοναδικοί και ξεχωριστοί. Ας δούμε και εδώ. Η τριάδα του Λέοντα. 3 σπυροειδείς γαλαξίες παρεούλα. Έχουν και αστεία ονόματα. Messier 65, Messier 66 και NGC 3628. Να και το ηλιακό μας σύστημα. Το δικό μας πλανητικό σύστημα. Ο ήλιος στη μέση, σε ρόλο πρωταγωνιστή. Δίνει ενέργεια, φως και ζέστη. Το όμορφο αστέρι που μας δίνει ζωή. Σας μπέρδεψα? Ναι, αυτός είναι ο ήλιος. Ένας κίτρινος νάνος. Αλλά μη σας μπερδεύει το όνομά του. Έχει άσπρο φως, όπως ακριβώς φωτίζουν και οι λάμπες. Γιατί αλλιώς θα τα βλέπαμε όλα κίτρινα, σαν να φοράμε γυαλιά με κίτρινα τζάμια. Γύρω του, οι 8 πλανήτες του ηλιακού συστήματος γυρνάνε σαν καλοκουρδισμένο ρολόι. Ας μάθουμε μια λέξη κλειδί για τον καθένα. Ερμής. Μισός. Μισός καυτός στην πλευρά που πέφτει το φως του ήλιου και μισός παγωμένος εκεί που έχει σκοτάδι. Αφροδίτη η φλογερή. Καυτή, με μεγάλες θερμοκρασίες σχεδόν στο ίδιο μέγεθος με τη γη. Σαν αδερφούλες. Γη. Ζωή. Ο μόνος πλανήτης που μπορούμε να κατοικήσουμε. Τουλάχιστον μέχρι τώρα. Έχει τις κατάλληλες συνθήκες για ζωή. Έχει στεριά, νερό και οξυγόνο. Έχει και τη σελήνη, το φυσικό δορυφόρο της που γυρνάει γύρω. Άρης. Κόκκινος. Πήρε το όνομά του από το θεό του πολέμου. Έχει κόκκινη σκόνη, βουνά, ερήμους και κοιλάδες. Έχει και 2 δορυφόρους. Τον φόβο και τον τρόμο.
Δίας, Πελώριος, ο πιο μεγάλος πλανήτης του ηλιακού συστήματος, ένας αέριος γίγαντας. Πρόσφατα ανακαλύφθηκαν και άλλοι δορυφόροι να γυρνάνε γύρω του. Έφτασε στο σύνολο 92 και τώρα έχει περισσότερους δορυφόρους και από τον Κρόνο. Πρώτος σε όλα του ο Δίας. Αμέ! Κρόνος, δακτύλιοι, άλλος ένας αέριος πλανήτης. Ίσως ο αγαπημένος των περισσότερων παιδιών. Ναι, πώς να το κάνουμε? Είναι πολύ εντυπωσιακός. Έχει αυτούς τους 9 δακτύλιους που έχουν πάνω σκόνη, πάγο και 83 δορυφόρους. Μάλιστα, ο πιο μεγάλος λέγεται Τιτάνας. Ουρανός, γαλάζιος. Το πανέμορφο χρώμα του και οι διαφορετικοί δακτύλοι που έχει τον κάνουν ξεχωριστό. Γυρνάει και κάπως ανάποδα γύρω από τον ήλιο σε σχέση με τους άλλους. Κάπως σαν να κυλάει. Ποσειδώνας, καταιγίδες. Είναι ένας γίγαντας πάγου με αέρια και νερό. Και ο άνεμος έχει συνήθως μεγάλη ταχύτητα. Τρέχει σαν τρελός. Δεν είναι τυχαίο που πήρε το όνομά του το θεό της θάλασσας Ποσειδώνα. Να τον πω, να μην τον πω. Να τον πω, να μην τον πω. Να τον πω. Θα τον πω. Πλούτονας, νάνος. Ξέρω ότι πλέον το έχετε μάθει όλοι. Ο Πλούτονας δεν θεωρείται πλανήτης. Είναι νάνος. Από το 2006 οι επιστήμονες τον μέτρησαν από εδώ, τον μέτρησαν από εκεί και αποφάσισαν πως είναι πολύ μικρός. Είναι και πολύ παγωμένος. Γυρνάει και κάπως περίεργα γύρω από τον ήλιο. Τον έβγαλαν από το ηλιακό σύστημα. Εμείς όμως τον αγαπάμε και δεν τον ξεχνάμε. Νομίζω πως τα είπα όλα. Παραλίγο να ξεχαστώ. Μιλήσαμε για τον ήλιο, αλλά για τα υπόλοιπα αστέρια δεν είπαμε τίποτα. Τα αστέρια, ή αλλιώς αστέρες, είναι αέρια ουράνια σώματα που γεννιούνται σε κάποιο νεφέλωμα, μέσα στη σκόνη δηλαδή. Μπορεί να είναι λευκοί ή κόκκινοι αστέρες. Έχουν δικό τους φως και ζέστη και έτσι ξεχωρίζουν από τους πλανήτες. Χωρίζονται και αυτά σε κατηγορίες. Αϊφανείς αστέρες, που μπορούμε να τους δούμε συνεχώς. Αφανείς αστέρες που δεν μπορούμε να τους δούμε ποτέ. Και αμφιφανείς αστέρες που μερικές φορές μπορούμε να τους δούμε και άλλες όχι. Όπως ακριβώς και οι αστερισμοί, που είναι παρεούλες αστεριών, ενωμένες με ευθείες γραμμές. Οι γραμμές δεν υπάρχουν. Τις έφτιαξαν οι άνθρωποι με τη φαντασία τους. Έγιναν σχήματα και έπειτα έδωσαν ονόματα από τη μυθολογία ή και από ζώα. Όλοι οι αστερισμοί είναι 88. Από αυτούς, αϊφανείς αστερισμοί, που μπορούμε να τους δούμε συνεχώς, είναι μόνο 6. Η Μεγάλη Άρκτος, η Μικρή Άρκτος, η Κασιόπη, ο Κηφαίας, ο Δράκων και η Καμιλοπάρδαλη. 14 αστερισμοί δεν φαίνονται καθόλου. Οι υπόλοιποι 68 φαίνονται ανάλογα με τις εποχές. Έχουμε λοιπόν τους πιο γνωστούς ανά εποχή. Τον Ορίωνα που φαίνεται στην Ελλάδα το χειμώνα. Του έχουμε αδυναμία. Ο αστερισμός του Καρκίνου που φαίνεται την Άνοιξη. Ο αστερισμός του Σκορπιού το καλοκαίρι. Και ο αστερισμός της Ανδρομέδας το φθινόπωρο. Ξέρεις ότι τα αστέρια και οι αστερισμοί τα παλιά χρόνια που δεν υπήρχαν χάρτες βοηθούσαν τους ναυτικούς να βρίσκουν την πορεία τους? Οι αστερισμοί ήταν το πιο σωστό GPS και δεν έχανε και το σήμα. Είπαμε πολλά, πάρα πολλά. Κουραστήκαμε γιατί το σύμπαν είναι ατελείωτο, αλλά τόσο υπέροχο, δεν συμφωνείτε? Σας ευχαριστώ για την παρέα και σε αυτό το διαστημικό μας ταξίδι στη γνώση. Γεια σας φιλαράκια! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή και like. Κάντε εγγραφή και like. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.